πενιγάσει αυτή τη χώρα, δεν βάζουμε μυαλό. Πώς να εξηγήσεις αλλιώς πως μετά από την απόδραση του Παλαιοκώστα, οι φωστήρες σκέφτηκαν να αναβαθμίσουν τις πτέρυγες. Έλεος, στη φυλακή του Υπτάμενου, τις πτέρυγες βρήκαν να αναβαθμίσουν. Μα ήταν πράγματα αυτά. Να κλείνουν όποτε θέλουν την Ακρόπολη, όσο δίκιο και να έχουν, για όνομα του Θεού, να κλείνουν και την Ακρόπολη τώρα δηλαδή. Α, εσένα αυτό σε πείραξε, Βλαδιμιράκο μου. Ναι ρε Εμίλιε, θέλω την Ακρόπολη ανοιχτή. Πού θα πάει δηλαδή ο τουρίστας που ήρθε στη χώρα μας. Έχεις εσύ κανένα πρόβλημα με αυτό, δηλαδή τώρα για δεν καταλαβαίνω. Το πρόβλημα είναι ακριβώς αυτό. Πως μας νοιάζει η Ακρόπολη μόνο για τα λεφτά. Γινόμαστε ρεζίλοι ρε εσύ. Λίγο είναι. Λίγο, ελάχιστο. Γιατί καταλαβαίνω τον καημό σου όταν κλείνει η Ακρόπολη. Μαζί σου. Αλλά τι γίνεται όταν είναι ανοιχτή. Τι γίνεται. Τίποτα. Την έχουμε κρύψει πίσω από τις πολυκατοικίες μας. Να μην φαίνεται πουθενά από αυτή την πόλη. Την έχουμε για ντεκόρ. Για να πουλάμε ακριβά νερά στα Αμερικανάκια. Την έχουμε για να κομπάζουμε για το τι έγινε κάποτε εδώ. Χωρίς εμείς να έχουμε πάρει μυρωδιά για το τι σημαίνουν αυτά τα μάρμαρα. Ε! Πότε πήγες εσύ για τελευταία φορά στην Ακρόπολη. Ε! Το πρόβλημα, Βλαδιμιράκο μου, δεν είναι τι κάνουμε όταν κλείνει η Ακρόπολη. Το αληθινό πρόβλημα είναι τι κάνουμε όταν είναι ανοιχτή. Κράρε! Άντε ας διαβάσουμε καμία εφημερίδα, μήπως βρούμε και δουλειά. Στην ανεργία ο λόγος κουφάκου σας. Αμώ τη Νέα Δημοκρατία μου, αμώ. Για να δούμε τις αγγελίες. Α, βάδιστα, εγώ και η μελαχρινή φίλη μου στο χώρο σου. Και αυταρχικό, ε. Ενδιαφέρον, αλλά μετά η διασκέδαση. Ανταλλάσσω το απόλυτο τίποτα με λίμνη. Πληροφορίες σε φρέμ. Όχι, όχι, όχι. Για να δω. Ζητούνται εργαζόμενοι για την Ολυμπιακή. Α, αυτό είναι, το βρήκα. Ήδη με φαντάζομαι με τη στολή της αεροσυνοδού. Και τώρα αρχίζει το τηλεπαιχνίδι. Είσαι πιο έξυπνος από ένα Γιωργάκι. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο παιχνίδι μας. Σας παρουσιάζω τον πρώτο παίχτη μας για σήμερα. Γεια σου μικρέ μου, πώς σε λένε? Με λένε Παναγιώτη και πάω στην τρίτη δημοτικού. Είσαι έτοιμος να παίξεις, Παναγιωτάκι? Αμέ. Για να δούμε. Είναι ο μικρούλης μας πιο έξυπνος από ένα Γιωργάκι. Bloody shit! Τον έχω για την πλάκα τον τυπάκο. Νια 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 μπούρε. Ξεκινώ από σένα Γιωργάκι. Κατηγορία Μεγάλοι Έλληνες. Ξέρεις τι ήταν ο Σοκράτης? Oh, holy crap! Μίσε, αυτό είναι παλούκι. Το ξέρεις ή όχι Γιωργάκι? Ο Σοκράτης, I think... Ήταν στο Fame Story 1, ε? No. Στο Fame Story 2. Yeah! Στο 2, yeah! Τι λες εσύ, μικρέ Παναγιώτη? Να. Κυρία, ο Σοκράτης ήταν φιλόσοφος. Μπράβο, Παναγιωτάκη! Μπράβο σου! Πολύ σωστή απάντηση! Ευχαριστώ! Fuck, man! Fuck! Hey, miss! Αυτός ο μικρός μόγλης διαβάζει κρυφά. It's not fair! Το καταγγέλλω. Επιστρέφουμε σε λίγο στο παιχνίδι μας. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στη Νέα Ολυμπιακή. Ως αεροσυνοδός σας για απόψε πήρα μερικές αποφάσεις. Κομμένα φαγητά, αναψυκτικά και βλακίες. Και νερό θα δίνουμε μόνο αν είναι πολύ μεγάλη ανάγκη. Πρέπει να μπει μια τάξη στα οικονομικά. Επίσης, όλοι με το ζόρι θα αγοράσετε αναμνηστικά και duty free. Ladies and gentlemen, welcome to the new Olympic Airways. I kindly remind you to fasten your seatbelt as we will take all your money away. Hope to see you again in our next προϋπολογισμό. Enjoy your flight. Είσαι πιο έξυπνος από έναν Γιωργάκι. Επιστρέφουμε στο παιχνίδι μας. Επόμενη ερώτηση. Μασκότ των Ολυμπιακών της Αθήνας. Κυρία, κυρία. Ο Φίβος και... Κυρία. Για πες, Γιωργάκη. Wow, σούπερ ευκολάκι. Ο Φίβος και ο Θάνος Πετρέλης, yeah. Ο Φίβος και ο Θάνος Πετρέλης. Τους έχω δει και σε διαφήμιση στον Αντένα πριν τη Λόλα. Yeah, πάρ' τα παιδάκι.
Εσύ τι λες, Παναγιώτη? Ήταν ο Φίβος και... Και η Αθηνά, κυρία. Μπράβο, Παναγιώτη! Πολύ σωστός και πάλι. Shit, man! What's going on? Κανείς δεν βλέπει πια τηλεόραση. Μικρέ, Παναγιώτη, τελικά είσαι πιο έξυπνος από έναν Γιωργάκη. Ευχαριστώ, κυρία. Αλλά και τι έγινε που είσαι έξυπνος σε αυτή τη χώρα? Τι δουλειά κάνει ο μπαμπάς σου? Οικοδόμος είναι. Δεν έχεις κανένα παππού, κανένα θείο, υπουργό, πρωθυπουργό, τίποτα? Όχι, κυρία. Κρίμα, μικρέ μου. Τζάμπα οι γνώσεις. Ένας Γιωργάκης θα σε κυβερνάει πάντα. Μάνα μου. Μπαράκ Ομπάμα, Μπαράκ Ομπάμα, αδίβορό σου. Why do you make my little Dora cry, Τελικά είναι πολύ βλάκας αυτός ο Ομπάμας, μπαμπάκα μου. Why, Ομπάμα, why you support την Τουρκία and you make the beautiful Dora? Να φέρετε ανίκανη. Do you want me to take them to the κρανίο? Ομπάμα, I'm talking to you. Τζάμπα πήγα και ράφτηκα καινούργια τα γέρια να δω τη Χίλαρη. Με έκανε ρεζίλι ο Ομπάμας. Βρε κουτορνήθη, Ομπάμα. Σε κάμει ό,τι θέλει η γυναικούλα του σαξοφωνίστα. Η κερατωμένη, μπαμπά. Είναι στάραντος. Shame on you, μπουνταρά. Ντροπής πράγματα. Listen to me, Ομπάμα. This is my last warning. Αλλιώς θα ρίξω καμιά εφούλα και θα τρέχεις. Να του ευχηθείς, πατερούλη. Να του ευχηθείς να μαραζώσουν όλες οι παπαρούνες του Αφγανιστάν. Να, κοίτα τι κάνεις, παλιόπαιδο μπάμα. Πικραίνεις το κοριτσάκι μου. Εδώ κοντζάμ γαλλική ακαδημία και την ευράβευσε. Oui, papa. Je suis allé à Paris et tout le monde m'a dit bravo, Zora. Bravo, Zora. Très bien, ma chérie. Papa est très satisfait de sa petite Dora. Μέκαμε συμπερήφανο, μικρό μου. Je le sais, papa. Je le sais. Alors, Obama, ανήμωνο σου. Je te préviens. Θα σου κάνω τη ζωή δύσκολη. Τα κομπρί, α? Τα κομπρί, κοπρίτη. Τράκε παλικά, τα κοράκια στην ταρά. Και τώρα, κορίτσια, μια που μαζευτήκαμε όλες εδώ, λέω να το κάνουμε λυρική σκηνή. Μη μου αγχώνεσαι εσύ, παιδαρά, μπρατσαρά, καμέρα με ένα τζίο. Εύκολο είναι, αγάπη μου, να το κάνουμε λυρική εδώ. Απλά μόλις σου πω θα μου δώσεις ένα φιλί εδώ, στη μουσούδα μου, στα τρυφερά χυλάκια μου. Κατάλαβες, τρελό αγόρι? Μόνο ένα φιλάκι, για την τέχνη, μωρή. Τι, δε θες? Γιατί, βρε γλυκά, εσύ δεν το κανελώνεις το ριζόγαλο? Δεν το σφίγγεις το τολμά? Δεν το σιροπιάζεις το τουλουμπάκι? Δεν το χτενίζεις το καταΐφι? Δεν το γυαλίζεις το φινιστρίνι? Δεν το ξεσκονίζεις το πόμολο? Αχ, καληνύχτα, αγάπες μου. Όνειρα γλυκά και λυρικά. Τρελά αγόρια. Η χώρα αυτή που πάει νιώ.